Με την επιστολική ψήφο, γιατί εδώ υπήρξε, κυρία Μακρύ, ένας ευνηδιασμός και ενώ φαινόταν να υπάρχει ένα κλίμα συνένεσης, φαίνεται σαν να μας πει ο κ. Ντρίγας δεν υπάρχει ακόμα. Η πρώτη ένδειξη, γιατί είναι πολύ φρέσκια αυτή η επικαιρότητα, είναι ότι σαν να χάνεται συνένεση για ποιο πράγμα, για να καθιερωθεί η επιστολική ψήφος για πρώτη φορά από τις ευρωεκλογές που μας έρχονται τώρα τον Ιούνιο. Και δεν καταλαβαίνω γιατί αυτό δεν μπορεί να επεκταθεί και στη ψήφο στις εθνικές εκλογές. Να πούμε καταρχάς ότι η συνένεση αυτή ήταν κάτι εξαιρετικά θετικό. Και δεν είναι η πρώτη φορά που το ζήσαμε. Εμείς το πρώτο νομοσχέδιο που φέραμε στο Υπουργείο Παιδείας για την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση ψηφίστηκε, υπερψηφίστηκε από άλλα δύο κόμματα και μάλιστα η κυρία Κωνσταντοπούλου είχε και πολύ επενδυτικά σχόλια για την πρωτοβουλία του Υπουργού και τον ίδιο τον Υπουργό. Φάνηκε λοιπόν ότι αυτό το κλίμα συνεχίστηκε μάλλον με την επιστολική ψήφο στις ευρωεκλογές και το λογικό θα ήταν να αναμένει κανείς και με τις τροποποιήσεις που ενδεχομένως, τις παρατηρήσεις που θα υπήρχαν και θα γινόταν και αυτό αντικείμενο κοινοβουλευτικού διαλόγου. Υπάρχουν 3 μέρες μπροστά μας, ότι θα μπορούσε να επεκταθεί και σε εθνικές εκλογές. Εσείς το ξέρατε ότι σε αυτήν την συζήτηση θα υπάρξει τροπολογία για την. Εγώ είμαι στο παιδείας. Δεν ξέρω τις πρωτοβουλίες των εσωτερικών. Άμα εσείς ευνηδιαστήκατε. Όχι, δεν ευνηδιάστηκα καθόλου, γιατί ξέρω ότι ήταν στο πρόγραμμα. Γιατί το επιχείρημα, και θα μας τα πει και ο κ. Ντρίγας, γι' αυτό σας κάνω την ερώτηση, είναι ότι δεν γνώριζα. Τώρα τη διαδικασία που επέλεξε το εσωτερικών να συζητήσει αυτή και επαναλαμβάνω, όχι με ευνηδιασμό, από το 19 το συζητούμε εμείς. Ναι. Ήδη από τότε που ήταν υπουργός ο κ. Θεοδωρικάκος, το επανέφερε ο κ. Βορίδης, το συζητούμε τώρα. Είχε τεθεί τότε σε ψηφοφορία και είχε απορριφθεί. Δεν έχει πιάσει 200. Επιπλέον υπάρχει το τριήμερο της κοινοβουλευτικής διαδικασίας, η δεδομένη και αποδείχθηκε με τις προτάσεις οι οποίες έχουν γίνει από άλλα κόμματα αλλά και υποφορίες που έγιναν αποδεκτές από το Υπουργείο Εσωτερικών. Η δεδομένη λοιπόν διάθεση ειλικρινούς και όχι προσχηματικού διαλόγου. Οπότε δεν καταλαβαίνω αυτή την αντίδραση, αυτόν τον βερμπαλισμό που άκουσα στη Βουλή, γιατί δεν την παρακολούθησα τη διαδικασία, ήμουν στο Υπουργείο, που νομίζω ότι. Πάντως ακούστηκαν έτσι. Βαριές εκφράσεις χωρίς να υπάρχει λόγος πολιτικός. Από κινησμό, τακτικισμό. Ακριβώς. Πάμε λοιπόν. Καταρχάς, δεν είναι μόνο για τους ομογενείς, είναι και για εκείνους οι οποίοι είναι άρρωστοι, για εκείνους που δεν μπορούν για λόγους υγείας να πάνε να ψηφίσουν, για εκείνους οι οποίοι εργάζονται. Και είχε γίνει και πολλή συζήτηση στις τελευταίες εκλογές που ήταν σε περίοδο που εποχιακά εργαζόμενοι λείπανε. Δεν τα είπαμε. Ναι. Αυτά είναι αφορά. Σε αυτά τα πρέπει που έβαλε ο κύριος Ρήγας, αυτές τις ενστάσεις, αυτές που ακούγονται πολύ. Εγώ με τον κύριο Ρήγα έχουμε αντιπαρατεθεί και έχουμε φιλοξενηθεί πολλές φορές στη διεκπομπή και φημίζεται για τη σαφήνεια τον λόγο του και την ειλικρίνεια. Ομολογώ ότι είναι η πρώτη φορά που δεν κατάλαβα τι ήθελε να πει. Δηλαδή, αυτά που ισχύουν για τις ευρωεκλογές, γιατί να μην ισχύουν και για τις εθνικές εκλογές. Να σας πω κάτι. Εάν το διαδικαστικό είναι εκείνο που σας ενοχλεί, υπάρχουν 3 μέρες να γίνει συζήτηση. Γιατί δεν μπορεί ένας εκλογέας στις εθνικές εκλογές να συμμετέχει με τις ίδιες αυστηρές προϋποθέσεις που θα μπουν και για τις ευρωεκλογές? Να γίνει και καθάριση των εκλογικών καταλόγων, γιατί και αυτό περιλαμβάνεται. Υπάρχει συζήτηση τριήμερη που θα σας επιτρέψει να καταθέσετε ενστάσεις, πολλές από τις οποίες γίνανε δεκτές για τις ευρωεκλογές και ορθά. Σας είπα πολύ απλά. Όχι, απλά δεν το είπατε σε μένα. Πολύ απλά, όχι, κατανοητό είναι. Γιατί αφορά για την επέκταση και στις εθνικές εκλογές. Είναι πολύ συγκεκριμένα τα προβλήματα που υπάρχουν. Σας λέω και επιμένω και το θέμα της ψήφου στις περιφέρειες. Εκείνη η πρότασή μας αυτή που έχουμε καταθέσει. Αφήστε την πρόταση. Η ένσταση στην κυβερνητική πρόταση ποια είναι? Η ένσταση στην κυβερνητική πρόταση, την επέκταση αυτού που σας είπα, δεν μπορεί να γίνει στις εθνικές εκλογές και να μην έχει υπάρξει διαβούλευση. Υπάρχουν άλλα ζητήματα. Υπάρχουν ο τρόπος που εκλέγονται οι βουλευτές. Και στις εθνικές. Κυρία Κεραμέως, είναι πολύ στο πόδι η τροπολογία και δεν τιμά να κάνουμε μια τέτοια τροπολογία που αφορά ένα συνολικό με τροπολογία και όχι με νόμο, κυρία Μακρύ. Όχι με νόμο. Αν κατάλαβα καλά, έρχεται ένα νομοσχέδιο το οποίο λέει